Μεγάλη μέρα σήμερα για μας, για το Σύλλογο Ιδιοκτητών Κέντρων Ξένων Γλωσσών Πάλσο. Κάθε χρόνο τους μαθητές, τους καθηγητές, είναι η μέρα και η ώρα του κόσμου μας. Αυτός είναι ο κόσμος μας. Ήθελα σήμερα να πω ότι είναι πια η ώρα για να βραβεύσουμε και να ανταμείψουμε τους κόπους χρόνων. Να σας πω συγχαρητήρια, γιατί όλοι εσείς θέσατε ψηλούς στόχους, δουλέψατε για αυτούς, τους κατακτήσατε και σήμερα ήρθε η ώρα να ανταμείψουμε. Κέντρο Ξένων Γλωσσών Τσιφλάκη, Γεωργία. Η Ζερκού Βασιλική